Ο πολίτης μοναχά να ξεσπαθώνει μπροστά σε μια υπνοτική οθόνη κι ο εργάτης μια μέρα να απεργεί. Αυτή η εκτόνωση να τούνε αρκετή κι οι πιστοί γονατιστοί μες στο ναό τους παραδείσους να ζητάν από το Θεό τους να τους φέρει μια καλύτερη ζωή. Μα αφού τελειώσει την αδράνεια αυτή κι ο μικρομεσαίος να ονειρεύεται στο χάος πως αν γίνει αρχούσα τάξη θα είναι πράος. Θα έχει βρει γαλήνη κι ολοκλήρωση εκεί μέσα στα πλούτη και μέσα στη κλειδί. Οι επαγγελματίες πολιτικοί να παζαρεύουν μια δουλίτσα λίγα φράγκα να ψαρεύουν μια ψήφο, μια ελπίδα, μια απάτη του μονόφθαλμου να είναι αυτή το μάτι. Κι οι πολλοί τυφλοί να μπαίνουν στη σειρά τους κι αυτούς να ακολουθούνε τα παιδιά τους. Κι η πορεία να μένει πάντοτε η ίδια μέσα σε φτώχεια και πολέμου από καΐδια. Κι όταν κάνουν να σαλέψουν ο οδηγός τους ο δημοσιογράφος, ο στάρ, ο άνθρωπός τους να τους τραβάει γλυκά από ταυτή να μπουν και πάλι στη γνώριμη γραμμή και εμείς για πάντα στις σκιές κρυμμένοι και για τα πάντα εξ αρχής αθωωμένοι με ασφάλεια να διαπράττουμε το φόνο δεν είναι προσωπικό, είναι η πίσνα μόνο αυτή. Να που μας έφερε εξουσία χρήμα, ουρανό, γη και νερό με ευκολία και τη σκεπάζουμε με νεοφιλελεύθερες θεωρίες. Είμαστε δολοφόνοι, βιομηχανοί, επιχειρηματίες κι ας τον κόσμο να πνιγεί μες στα σκατά του αφού δεν αντιστάθηκε τα λάθη όλα δικά του. Εμείς το μόνο που ζητήσαμε σε τούτη τη ζωή ήταν να γίνουμε άρχοντες. We'll be right back.